Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Καφεδάκι ζεστό και ξεκινάμε. Λοιπόν, τι θα κάνουμε σήμερα? Σήμερα θα κάνουμε αυτή την υπέροχη τσάντα, την οποία βγάλαμε πίθωνα, γιατί πραγματικά τα καπάκια που μας ήρθανε έχουν το σχήμα από τα λέπια του πίθωνα. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ, μια τσάντα. Εδώ. Για όλες τις ώρες. Ανάλογα με το ντύσιμό μας, κρατιέται από το πρωί μέχρι το βράδυ. Χωράει μέσα ακριβώς αυτά που πρέπει να έχουμε μαζί μας. Κοιτάξτε χωρητικότητα. Χωράει τα πάντα. Ό,τι χρειαζόμαστε να έχουμε, τα απαραίτητά μας δηλαδή, για να τα έχουμε μαζί μας. Λοιπόν, ήρθε σε 4 υπέροχα χρώματα. Ήρθε στο σοκολά, που μπορεί να πάει με αυτές τις 3 αποχρώσεις εξαιρετικά. Ήρθε σε μαυρό-άσπρο και μαύρο, πάντα με την όψη του πίθωνα, το οποίο πλέκεται ή με μαύρο ή με άσπρο νήμα. Και ήρθε και σε αυτό, το οποίο θα φτιάξουμε και παρέα, που μπορεί να πάει με αυτά τα 2 χρώματα. Πιο ανοιχτόχρωμο ή πιο σκούρο. Εγώ επέλεξα αυτό, έτσι να φαίνεται και πιο ωραία στο βίντεο και να είναι και πιο χαρούμενο. Λοιπόν, είναι πολύ εύκολη στην κατασκευή της. Τα πλαϊνά της, κοιτάξτε τα, είναι πλεγμένα επάνω, το οποίο σας διευκολύνει, από ό,τι κατάλαβα, πάρα πολύ. Το να μην κολλάτε μετά πλαϊνά επάνω και να πλέκονται έτοιμα επάνω. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα τη φτιάξουμε. Πάμε. Και πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Βάζουμε 26 αλυσιδούλες. Χαλαρά. Όχι σφιχτά. 26. Κάναμε λοιπόν τις 26 αλυσίδες μας, γυρνάμε πίσω το πλεκτό μας. Εδώ υπάρχουν κάποια σπαγκάκια. Τα βλέπετε? Λοιπόν, 1, 2, τα βλέπετε? Να το. 3, 4. Εδώ λοιπόν θα μας βγούνε, αφού ήμασταν 26 γύρισαμε στο 25, θα μας βγουν 25 άριχτα στην πίσω θηλίτσα όμως, έτσι. Σε αυτή τη θηλίτσα. Για να μας βγει ένα πολύ ωραίο τελείωμα κάτω. Έτσι, το οποίο το θέλουμε. Λοιπόν, συνεχίστε μου, 25 θα μας βγουν 25 άριχτα στην πρώτη σειρά μας. Βάλαμε λοιπόν 25 άριχτα, φτιάξαμε. Τι γίνεται? Αυτό το σχέδιο που θα κάνουμε, το crunch, το οποίο υπάρχει μες στο κανάλι μας, θέλει μονούς πόντους. Δηλαδή με αυτό που ξεκινάμε, αυτό να τελειώνουμε. Γι' αυτό θέλει μονούς πόντους. Για να εξαφανίσουμε το ρουξουνάκι μας εδώ, τι κάνουμε? Μπαίνουμε εδώ και εδώ, έτσι. Τραβάμε αυτό επάνω και το φέρνουμε εδώ. Το είδατε? Ωραία. Πάμε λοιπόν τώρα να πλέξουμε, ώστε να το εξαφανίσουμε. Η πλέξη μας πώς είναι? Ένα στον αέρα, μπαίνουμε και κάνουμε ένα άριχτο εδώ. Εντάξει? Παίρνουμε και μπαίνουμε. Εδώ έχουμε 2 θηλίτσες, τις βλέπετε? 2. Μπαίνουμε μόνο σε αυτή τη θηλίτσα, μόνο στην από εκεί θηλίτσα και κάνουμε ένα μακρύ ποδαράκι. Όταν λέμε μακρύ ποδαράκι, βγάζουμε 1, 2, 3 φορές. Στην επόμενη τρυπούλα λοιπόν κάνουμε πάλι ένα άριχτο. Πάμε πάλι να κάνουμε το μακρύ ποδαράκι μας, παίρνουμε, μπαίνουμε μόνο στην πίσω θηλίτσα, το βλέπετε? Νάτι. Και το βγάζουμε σε 3 δόσεις. Πρώτο, δεύτερο, τρίτο. Λοιπόν, εδώ πάλι το άριχτο κανονικά, το άριχτο πατάμε σε όλο τον πόντο, έτσι. Παίρνουμε λοιπόν και μπαίνουμε εδώ, στο πίσω και κάνουμε ένα μακρύ ποδαράκι πάλι. 1, 2, 3. Έτσι λοιπόν συνεχίζουμε. Ένα άριχτο και ένα μακρύ ποδαράκι στην πίσω θηλιά μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Μόλις φτάσω στο τέλος της σειράς, θα ανοίξω να δείτε ότι θα τελειώσουμε πάλι με ένα άριχτο. Γι' αυτό έχουμε βάλει και μονούς πόντους, έτσι. Ναι, συνεχίστε μου μέχρι το τέλος της σειράς. Μία έτσι και μία έτσι. Και θα τελειώσουμε με ένα άριχτο.
Φτάνουμε λοιπόν στο τέλος της σειράς, κάνουμε το μακρύ ποδαράκι μας στον πίσω πόντο. Και ένα άριχτο στο τέλος, όπως ξεκινήσαμε έτσι τελειώνουμε, γιατί είναι μονή η πόντη μας. Λοιπόν, ένα στον αέρα. Και πάμε τώρα να κάνουμε μία σειρά όλο άριχτα. Εδώ, στον πρώτο μας πόντο μπαίνουμε, το βλέπετε, εκεί. Ο επόμενος πόντος είναι πάντα πάνω, κάτω από την τρυπούλα. Το βλέπετε την τρυπούλα, τσακ, νάτος ο πόντος. Λοιπόν, ο πόντος αυτός είναι κανονικός, ο άλλος είναι μέσα στην τρυπούλα. Να το. Αυτός ο πόντος κανονικός, αυτός μέσα στην τρυπούλα. Προσέχουμε να μετρήσουμε κιόλας, πλέκοντας μετράμε να έχουμε 25. Μη φάμε κανέναν κατά λάθος, έτσι. Λοιπόν, μέχρι το τέλος της σειράς με τους 25 πόντους μας. Τελειώσαμε και τη σειρά με τα άριχτα. Εάν θυμάστε, στην ανάγλυφη σειρά που κάναμε, είχαμε ξεκινήσει με ένα άριχτο και είχαμε τελειώσει με ένα άριχτο, έτσι. Λοιπόν, τώρα κάνουμε ένα στον αέρα και επειδή θέλουμε αυτά εδώ να πέφτει το ένα μέσα στ' άλλο, θα ξεκινήσουμε με 2 άριχτα και θα τελειώσουμε με 2 άριχτα, ώστε το καρουμπαλάκι μας να πέφτει στο κέντρο. Δηλαδή, ένα άριχτο κανονικό, 2 άριχτα κανονικά και μετά κάνουμε το μακρύ ποδαράκι στην πίσω θηλίτσα και συνεχίζουμε μετά ένα-ένα κανονικότατα το σχέδιό μας. Δηλαδή, ένα κανονικό, ένα μακρύ στην πίσω θηλιά. Απλώς στο ξεκίνημα αλλάζουν οι σειρές. Η μία σειρά είναι με 1 και τελειώνουμε με 1 και η άλλη είναι με 2 και τελειώνουμε σε 2. Κατά τα άλλα είναι ακριβώς οι ίδιες σειρές. Έτσι. Λοιπόν, κατανοητό. Η πρώτη σειρά τα ανάγλυφα ξεκινήσαμε με 1 και τελειώσαμε με 1. Στη δεύτερη σειρά με τα ανάγλυφα, σε αυτή δηλαδή πάλι που κάνουμε το ανάγλυφο, ξεκινάμε με 2 και τελειώνουμε με 2, ώστε το ένα καρουμπαλάκι, θα το δείτε τώρα, να πέφτει μέσα στο άλλο, ώστε τελειώνοντας θα έχουμε πάλι 2 εδώ στο τέλος. Άριχτα, κοιτάξτε, βλέπετε πως πέφτει. Εδώ είχαμε κάνει 1, εδώ κάναμε 2 για να πέφτει αυτό ανάμεσα. Το βλέπετε, αυτό. Λοιπόν, τελειώνουμε τη σειρούλα μας κανονικά αυτή και μετά θα κάνουμε πάλι τη σειρά που είναι όλο άριχτα. Αυτή λοιπόν τώρα θα τελειώσει με 2 άριχτα, αφού ξεκινήσαμε με 2, έτσι. Τελειώνουμε λοιπόν και τη δεύτερη ανάγλυφη σειρά μας με 2. Όπως ξεκινήσαμε, να τα, 1, 2, έτσι τελειώνουμε. Η πίσω σειρά, αυτή που θα αρχίσουμε τώρα δηλαδή, είναι όλο άριχτα και έχουμε πει ότι βρίσκουμε τον πόντο, 1-2 πάλι, γιατί σε 2 τελειώσαμε, άρα με 2 αναγκαστικά θα αρχίσουμε, είναι πίσω, κρυμμένο πίσω από το καρυδάκι. Ο πόντος εκεί και ο κρυμμένος πίσω από το καρυδάκι. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Αυτό λοιπόν είναι η σειρά που κάνουμε η ίσια. Απλώς προσέχουμε να μην φάμε πόντους, να έχουμε 25 πάλι, έτσι. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο ακριβώς, μόλις τελειώσουμε αυτή τη σειρούλα μας, με αυτόν τον τρόπο ακριβώς με 1-2 στις ανάγλυφες σειρές θα μου συνεχίσετε ώστε να πέφτει το ένα μέσα στ' άλλο. Εάν δεν θυμόσαστε, μπορείτε να το γράφετε. Δηλαδή, πλέκετε, θα γράφετε ότι ξεκινάτε με 1. Θα μου κάνετε τη σειρά την ίσια μετά, αυτή που κάνουμε τώρα, και μετά θα γράφετε 2. Θα ξεκινάτε με 2 και θα τελειώνετε με 2. Μετά πάλι θα κάνετε την ίσια σειρά με τα άριχτα και θα γράφετε 1. Θα ξεκινάτε πάλι με 1 και θα τελειώνετε με 1. Έτσι λοιπόν θα πάει 1-2 στις ανάγλυφες σειρές μέχρι να έχουμε 24 καρουμπαλάκια. Δηλαδή, εδώ τώρα θα ξεκινήσουμε την ανάγλυφη σειρά μας πάλι με 1. Εδώ ξεκινήσαμε με 2, τελειώσαμε με 2. Τώρα λοιπόν μόλις γυρίσουμε θα ξεκινήσουμε με 1 και θα τελειώσουμε με 1. Έτσι, για να πέσει πάλι ανάμεσα. Λοιπόν, με αυτό ακριβώς τον τρόπο θα μου κάνετε 24 σειρούλες τέτοιες. 24 σειρές. Έτσι. Λοιπόν, και ανοίγω να τελειώσουμε τις 24 σειρούλες μας και μετά να κάνουμε τα πλαϊνά. Κάναμε τις 24 σειρούλες μας, μοιάζουν με τις φωλίδες του πίθωνα αυτά. Γι' αυτό τα έκανα έτσι με το κράντς, με αυτό το σχέδιο. Δεν είναι πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα. Είμαστε εδώ, έχουμε τελειώσει και την ίσια μας σειρά, την τελευταία δηλαδή.
Και πάμε να κάνουμε μία περιμετρική για να αρχίσουμε τα πλαϊνά. Τι κάνουμε εδώ? Εδώ έχουμε πατήσει τον τελευταίο μας πόντο. Μπαίνουμε πάλι μέσα και πατάμε για να στρίψουμε. Και αρχίζουμε τώρα να πλέκουμε. Προσέξτε με λίγο, παιδιά. Είναι κάποιοι πόντοι που διασταυρώνονται. Τους βλέπετε, ένας εδώ και ένας εδώ. Ένας εδώ και ένας εδώ. Ένας εδώ και ένας εδώ. Τους βλέπετε? Μόνο αυτούς τα πλέκουμε. Αυτούς που διασταυρώνονται. Αυτοί λοιπόν είναι οι πόντοι που πρέπει να αρχίσουμε να πλέκουμε. Δηλαδή εδώ, εδώ, για να μην βγουν περισσότεροι ή λιγότεροι. Γι' αυτό θέλω να μου βγουν ακριβώς. Λοιπόν, εδώ, εκεί, εδώ βλέπουμε διασταυρώνονται, έναν επάνω και ένα στον από κάτω που γίνεται διασταύρωση, εδώ, εκεί. Είναι πολύ εύκολο. Να το βλέπετε? Φαίνονται οι πόντοι μόνοι τους. Εδώ, νάτος. Έτσι λοιπόν πατάμε σε κάθε σειρά. Δεν χάνουμε σειρές με αυτόν τον τρόπο. Να το. Εκεί. Και εκεί μέχρι κάτω θα μου το πάτε. Μόλις φτάσουμε κάτω ξανανοίγω εγώ. Φτάσαμε λοιπόν στο τελευταίο σπαγκάκι. Εδώ αντιστοιχεί στην πρώτη σειρά που κάναμε τα γαϊτανάκια μας. Άρα μπαίνουμε εδώ, βλέπετε μαζί, για να φτάσουμε στη σειρά με τα γαϊτανάκια. Είναι η πρώτη μας σειρά εδώ. Εδώ λοιπόν αφού είχαμε 24 καρουμπαλάκια είναι 48 σειρές. Άρα πρέπει να έχουμε και 48 πόντους εδώ. Πάμε να τους μετρήσουμε. Εδώ ήταν που κάναμε τα διπλά εδώ μέσα για να στρίψουμε. Ξεκινάμε λοιπόν από το πρώτο που μπήκαμε το διπλό. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48. Άρα είμαστε σωστοί. Αυτό ήθελα. Λοιπόν, πάμε εδώ λοιπόν τώρα και μπαίνουμε εδώ και κάνουμε πλέον βουβά. Εκεί. Όλο το κάτω μέρος το κάνουμε βουβά. Μέχρι εδώ. Και μετά κάνουμε ακριβώς ό,τι κάναμε εδώ, με 48 πόντους κάνουμε και από την άλλη μας πλευρά. Εδώ θα φτάσουμε στην άκρη με βουβά. Στον τελευταίο πόντο θα πατήσουμε 2 φορές. Έτσι. Για να στρίψουμε. Πάμε τώρα να στρίψουμε. Ένα στον αέρα. Εδώ κάναμε το τελευταίο μας, ναι. Λοιπόν, εδώ. Ένα στον αέρα και στρίβουμε τώρα. Και πάμε εδώ. Και τι κάνουμε? Βάζουμε ένα ποντοδείκτη να ξέρουμε ότι αυτός είναι ο πρώτος μας πόντος από εδώ. Γιατί αυτούς θα τους χρησιμοποιήσουμε τους 48 μετά. Γι' αυτό. Εδώ λοιπόν, σε αυτή την πλευρά, τους πόντους τους βρίσκουμε. Ένα κάτω, ένα πάνω. Ένα κάτω, ένα πάνω. Εντάξει. Έτσι λοιπόν, ένα κάτω, ένα πάνω. Έτσι θα μου συνεχίσετε μέχρι επάνω για να μην χάσουμε καθόλου σειρές. Να μας βγουν πάλι οι πόντοι 48. Έτσι. Για να κάνουμε μετά επάνω τα πλαϊνά, να γίνει πολύ όμορφο. Λοιπόν, μέχρι επάνω με 48 πόντους και μόλις φτάσουμε στο πάνω μέρος θα κάνουμε και μια σειρά βουβό πάνω και τελειώσαμε. Έτσι. Λοιπόν, πάμε μία πάνω, μία κάτω. Φτάσαμε λοιπόν, βάλαμε το 48 μας εδώ και αρχίζουμε να κάνουμε βουβά στο πάνω μέρος του πλεκτού μας και είναι η τελευταία μας σειρά αυτή. Μετά θα ξεκινήσουμε τα πλαϊνά. Τελειώσαμε δηλαδή το κυρίω σώμα της τσάντας μας. Και μάθαμε και πώς πιάνουμε πόντους στα πλαϊνά της τσάντας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, έτσι. Είναι τεχνική, δηλαδή που πρέπει να πατάμε ώστε να μας βγαίνουν σωστά οι σειρές μας. Κάθε σειρά πρέπει να αντιστοιχεί σε ένα πόντο. Έτσι. Οπότε έτσι δεν χάνουμε ποτέ σειρές. Στη μία πλευρά του πλεκτού πλέκουμε αυτούς που διασταυρώνονται και στην άλλη πλευρά του πλεκτού μας είναι ο ένας πόντος είναι στην πάνω πλευρά και ο άλλος είναι από κάτω. Πάνω κάτω, πάνω κάτω.
Έτσι λοιπόν δεν χάνουμε ποτέ σειρούλες. Πατάμε και το τελευταίο εδώ μέσα. Και τώρα λοιπόν ερχόμαστε στην από εδώ πλευρά, έχουμε 48 πόντους και αρχίζουμε να φτιάχνουμε το πλαϊνό επάνω στη τσάντα. Να μην χρειάζεται τίποτα μετά. Λοιπόν, κόψαμε την τζοχούλα μας και πάμε να τη σταθεροποιήσουμε. Λοιπόν, εκεί. Εκεί, θα σε αφήσω μετά να μου τη ράψετε προσεκτικά, τραβάμε. Εκεί, ωραία. Και από εδώ. Το βγάλαμε, ωραία. Λοιπόν, να βάλουμε και 2 εδώ. Και πάμε να ράψουμε μετά, για να μπορέσουμε μετά να κάνουμε τα πλαϊνά επάνω, είπαμε. Για να μην βασανιζόμαστε, τίποτα. Το μόνο που θα έχουμε να ράψουμε είναι η τσόχα γύρω-γύρω, τίποτα άλλο. Ούτε πλαϊνά, ούτε τίποτα. Λοιπόν, γύρω-γύρω, ένα ωραίο ραψιματάκι θέλω τώρα, έτσι. Γύρω-γύρω. Πάμε. Το ενισχύσαμε από την πίσω πλευρά. Κοιτάξτε τι ωραίο που έγινε. Βλέπετε, πολύ όμορφο. Να. Λοιπόν, και πάμε τώρα να κάνουμε τα πλαϊνά μας επάνω. Έτσι, λοιπόν, πάμε εδώ, πατάμε. Εδώ έχουμε μπει, βλέπετε, είναι η από πάνω πλευρά. Άρα, κάνουμε τον πρώτο πόντο εδώ για το πλαϊνό μας. Εκεί. Αυτός λοιπόν τώρα είναι ο πρώτος μας πόντος, γιατί γυρίσαμε. Είπαμε ότι έχουμε 48 πόντους και τους είχαμε μαρκάρει κιόλας. Λοιπόν, κάνουμε τους πρώτους 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, να φτάσουμε στο 19, έτσι. Κάναμε τους 19, πάμε τώρα να κλείσουμε 3 μαζί. 1, 2, 3, τα κλείνουμε όλα μαζί και τα σφίγγουμε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε 4 άρρηκτα. Εδώ τώρα σχηματίζουμε το πλαϊνό μας, έτσι. 2, 3, 4 άρρηκτα. Πάμε να ξανακλείσουμε 3 μαζί. 1, 2, 3 μαζί. Τα σφίγγουμε καλά. Και πάμε να συνεχίσουμε τώρα με 19 άρρηκτα πάλι. Από εδώ και πέρα είναι 19 μέχρι τον ποντοδείκτη μας, έτσι. Μετρώντας πάμε στον ποντοδείκτη. Λοιπόν, κάναμε και το 19. Ας βάλουμε και ένα εδώ να ξέρουμε που τελειώσαμε. Λοιπόν, ένα στον αέρα και πάμε για τη δεύτερη σειρούλα μας. Στη δεύτερη σειρά τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε 6 βουβά. 1, 2, 3, 4, 5, 6 βουβά. Τώρα θα κάνουμε 12 άρρηκτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Λοιπόν, εδώ θα κλείσουμε πάλι 3 μαζί. 1, 2, 3 μαζί και σφίγγουμε.
Εκεί. 2 άριχτα. Εκεί. 3 μαζί πάλι. 2, 3. Είδατε τι ωραία που σφίγγει κάτω. Εκεί. Και τώρα θα κάνουμε 12 άριχτα και 6 βουβά μέχρι το τέλος. 12 άριχτα και τα τελευταία 6 βουβά. Πάμε στην τελευταία μας σειρούλα. Ένα στον αέρα. Πάμε. 6 βουβά. 1, 2 στον πίσω πόντο. Εκεί. 3, 4, 5, 6. Και τώρα πάμε 11 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Λοιπόν, τα 3 επόμενα μαζί. Το σφίγγουμε πολύ καλά για την τελευταία μας σειρούλα. Εκεί. Ωραία. Πάλι 3 μαζί. 1, 2, 3 μαζί. Τα σφίγγουμε πολύ καλά. Εκεί. Και πάμε τώρα. 11 άριχτα πάλι και 6 τα βουβά μας, ό,τι κάναμε και από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, τελειώσαμε και την τελευταία σειρούλα. Κοιτάξτε τι ωραία που μας ήρθε το πλαϊνό. Οπότε κόβουμε μακριά την κλωστή μας αυτή για να μπορούμε μετά να το ράψουμε και πάμε να κάνουμε ακριβώς το ίδιο στην άλλη πλευρά. Ακριβώς ό,τι κάναμε από εδώ θα μου το κάνετε και από εκεί. Έτσι, αυτό. Λοιπόν, τη μία πλευρά τη ράψαμε. Κοιτάξτε τι ωραίο που γίνει το πλαϊνό. Λοιπόν, πάμε να ράψουμε και το άλλο πλαϊνό τώρα. Λοιπόν, πάμε αντικριστά. Εδώ. Το σφίγγουμε. Έχω κάψει λίγο την άκρη γιατί μαδάει. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Ένα από εδώ. Ένα από εκεί. Πολύ προσεκτικά, έτσι. Να το γυρίσουμε έτσι, να το βλέπουμε καλύτερα. Να τεντώσουμε λίγο, να σφίξει, ωραία. Και πάμε. Ένα από εδώ. Ένα από εκεί. Βλέπετε τι πιάνω. Το από εδώ της μιας πλευράς και το από εδώ της άλλης. Πάμε να το δούμε. Εδώ. Εδώ έχουμε πλέξει, έχουμε ράψει. Εδώ. Το βλέπετε. Ένα από εδώ, ένα από εκεί. Ένα από εδώ, ένα από εκεί. Έτσι κι αλλιώς είναι μετρημένα αυτά. Οπότε θα φτάσουμε ακριβώς μέχρι κάτω με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Ένα από εδώ, ένα από εκεί. Ωραία. Λοιπόν, έτσι μέχρι κάτω θα μου το ράψετε. Να το, κοιτάξτε τι ωραία που γίνεται. Λοιπόν, συνεχίστε μου. Λοιπόν, για να το στερεώσω τι έκανα, πίεσα λίγο τη γωνία, την έφερα επάνω για να μπορώ να το στερεώσω. Λοιπόν, πάμε να του κάνουμε άλλο ένα. Εδώ. Και μέσα. Το σφίγγω καλά. Το περνάω κάπου εδώ. Εκεί. Το κόβω. Και το καίω. Εντάξει. Και το ξαναπάμε στη θέση του. Κοιτάξτε τι ωραίο πλαϊνό έγινε. Και από εδώ και από εκεί. Και πάμε λοιπόν τώρα να βάλουμε το καπάκι. Μέσα στη συσκευασία περιέχεται και το λουράκι του, έτσι. Λοιπόν, βάλαμε και ένα unique εδώ.
έτσι να φωτίσει λίγο και πάμε τώρα να μετρήσουμε πού ακριβώς θα βάλουμε το καπάκι. Εμείς δεν θέλουμε να πέφτει περισσότερο από εδώ. Καλά είναι εκεί, για να το δούμε όρθιο. Νομίζω ότι είναι καλά εκεί. Οπότε πάμε, διπλώνουμε, να ξέρουμε σε ποιο σημείο θα πρέπει να βάλουμε. Μετράμε εδώ, εάν μπορούμε λιγάκι, 4 και 4. Εκεί είμαστε. Έτσι. Λοιπόν, και πάμε τώρα να βάλουμε καρφιτσούλες πίσω, να το σταθεροποιήσουμε για να μπορούμε να ράψουμε. Αν και φαίνεται ότι είναι σε αυτή τη σειρούλα, το βλέπετε. Δηλαδή πατάμε πάνω στους κόμπους εδώ και ράβουμε. Εγώ επειδή είμαι λίγο περίεργη και ψυχαναγκαστικούλα, θα βάλω εγώ 4 καρφιτσούλες. Λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε να ράβουμε. Η κλωστή μας βέβαια είναι συγκεκριμένη, είναι πολύ ανθεκτική, θα περιέχεται μες στο kit, έτσι. Λοιπόν, πάμε να ράψουμε. Βγάζουμε την πρώτη, βάλαμε την βελόνα. Πάμε πίσω εδώ. Είναι η τσόχα από μέσα και πιάνει πολύ καλά, να έχετε υπόψη, έτσι. Τραβάμε, να το στρώσουμε εκεί. Τώρα αν θέλουμε και το πετύχουμε, θέλει λίγο προσοχούλα για να πέφτουμε μέσα στην τρύπα, εκεί. Άλλη μια φορά καλό θα είναι εδώ στην άκρη να το κάνουμε. Εκεί. Ωραία. Το πιάσαμε καλά στην άκρη. Πάμε στην επόμενη τρυπούλα, στο περίπου τώρα, θα το πετύχουμε που θα πάει. Εκεί, εκεί. Βλέπετε. Σηκώνω λίγο και το βλέπω δηλαδή. Και ξανά κάτω. Εάν θέλετε βέβαια το περνάτε και 2 φορές. Αν και αυτή η κλωστή είναι θηρίο, δεν παθαίνει κάτι. Οπότε συνεχίζουμε. Εκεί. Και πάμε μέχρι το τέλος. Το τέλος θα μου κάνετε πάλι 2 φορές εδώ, θα το περάσετε, έτσι. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε και το κάτω μέρος. Εκεί είμαστε. Έχω μετρήσει εγώ, βλέπετε. Και έχω βάλει μία καρφιτσούλα. Εδώ λοιπόν θα βάλουμε αυτό. Εκεί θα ραφτεί. Εκεί ακριβώς. Και για να μην μας κουνηθεί θα βάλουμε 4 καρφίτσες. Για να το ισιώσουμε εκεί. Σημασία στη λεπτομέρεια, παιδιά, αλλά αυτή η λεπτομέρεια μπορεί να στραβώσει όλη τη ζάντα. Καταλάβατε? Γι' αυτό το κάνουμε. Λοιπόν, και αφού το ισιώσαμε, αυτό θέλει λίγο πιο πάνω, εκεί είμαστε. Λοιπόν, και αφού το ισιώσαμε, πάμε τώρα να το ράψουμε, βελονίτσα και κλωστούλα και που το ράβετε. Κοιτάξτε χώρο μέσα που έχει η τσάντα μας. Για όλη μέρα, παιδιά. Είναι μια τσάντα φανταστική που χωράει τα πάντα μέσα. Δηλαδή, ό,τι είναι απαραίτητο. Την κρατάμε όλη μέρα. Λοιπόν, βάλαμε και το κούμπομά της. Είναι καταπληκτική. Ένα λεπτό να την κουμπώσουμε για να τη δείτε. Να τη. Λοιπόν, πάμε τώρα να τη γεμίσουμε και να βάλουμε το χερουλάκι της. Έτσι, πάμε. Η τσαντούλα μας είναι έτοιμη και είναι πανέμορφη, πανέμορφη. Είμαι πολύ χαρούμενη. Δεν είναι υπέροχη? Για όλη μέρα. Είναι, βγήκε τέλεια. Κοιτάξτε εδώ πλαϊνά. Έχει για να κάνουμε χώρο τα έβαλα τα πλαϊνά. Δηλαδή να έχει μέσα χωρητικότητα. Λοιπόν, τι σας έχω εδώ επιλογές. Λοιπόν, για να γίνει αυτή, μπορούμε να την κάνουμε. Με το καπάκι αυτό και το νήμα αυτό, εκτός από αυτό. Μετά υπάρχει, πάμε κάτω, το μαύρο άσπρο και το μαύρο, το οποίο πάει ή με άσπρο ή με μαύρο και τα δύο, έτσι. Λοιπόν, και υπάρχει και αυτό, ο πίθωνάς μας δηλαδή έχει πολλά χρώματα, που μπορούμε να το κάνουμε και με το σοκολά και με το μπέζ. Λοιπόν, αυτά τα 3 χρώματα βγαίνουν σε καπάκια πίθωνα, οπότε σας έδειξα όλους τους πιθανούς συνδυασμούς, έτσι. Οπότε έχουμε 4 καπάκια, δηλαδή ένα τέτοιο χρώμα, ένα σοκολά, μπέζ, ένα μαύρο άσπρο και ένα μαύρο. Εσείς από εκεί και πέρα επιλέγετε ποιο kit θέλετε να σας στείλουμε.
Λοιπόν, πήρε 2, όπως έχουμε πει, και περίσσεψε από το δεύτερο αυτό. Αλλά με ένα δεν βγαίνει, έτσι. Να την κάνουμε πιο φαρδιά, μετά θα έχει πρόβλημα εδώ και εδώ να μην χωράει χέρι. Οπότε νομίζω, πιο ψηλή βέβαια αν θέλετε μπορείτε να την κάνετε. Νομίζω όμως ότι οι διαστάσεις της είναι ιδανικές για να χωράει ακριβώς ό,τι χρειαζόμαστε να έχουμε μαζί μας. Έτσι. Λοιπόν, εάν σας άρεσε το βιντεάκι μου, ξέρετε τι θα κάνετε. Εγγραφή στο κανάλι, πατήστε και το κουδουνάκι να σε έρχονται ενημερώσεις, γιατί θα κάνουμε πολλά και διάφορα ακόμα. Μην τα χάνετε, είναι αμαρτία. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook. Αφήστε μου και κάνα μήνυμα από κάτω, γιατί μου αρέσει κάθε πρωί 6.30-7 παρά κάθομαι και τα διαβάζω, πριν έρθουμε στο μαγαζί δηλαδή. Και για όλο το kit θα το βρείτε ή στην περιγραφή του βίντεο, πατώντας στην περιγραφή επάνω από κάτω θα έχει βάλει ο Παναγιώτης κανονικά το kit για όλες τις επιλογές, διαλέγετε ό,τι θέλετε, αλλά μπορείτε να το βρείτε και στο site μας pleximoraψimokendima.gr. Πάλι θα υπάρχουν οι επιλογές στα χρώματα και στα καπάκια, έτσι. Λοιπόν, η παραγγελία σας είναι ή τηλεφωνικές ή μέσω ίντερνετ, και στις δύο περιπτώσεις εμείς θα σας τα στείλουμε στην πόρτα σας. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά.